Βάλε και ντομάτα, βάλε και λοκάνικο. Α, εσύ είσαι το ενισχυμένο παρολί. Ναι. Σε κατάλαβα. Απ' τη φωνή και το τετραόροφο. Με το σούπερ ενισχυμένο παρολί θα πάθεις Novibet. Γιατί τώρα αυξάνεις τα κέρδη σου έως 75% στα δελτία πολλαπλών επιλογών. Και φίλοι, εδώ από το κλειστό του Σπαρτακού, όπου σε πολύ λίγο ξεκινάει η αναμέτρηση για την 6η αγωνιστική της Development 2 League ανάμεσα σε Τερορίστες και 40 Φεύγα. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τους σημερινούς γηπεδούχους να έχουν την πρώτη κατοχή. Οι Τερορίστες, οι οποίοι είναι αίτητοι μέχρι στιγμή στο πρωτάθλημα, μετρούν 5 νίκες και καμία ήττα. Έκλεψε τώρα όμως ο Κοφός και φεύγει γρήγορα στην άλλη πλευρά και με το δεξί λεπ θα ανοίξει το σκορ για τους φιλοξενούμενους. 0-2 λοιπόν. Πρώτο καλάθι για τους 40 Φεύγα, οι οποίοι μετρούν 2 νίκες και 3 ήττες μέχρι στιγμής στην Development 2 League. Πάμε να δούμε λίγο και τις πεντάδες. Τζούδας, Λίτινας, Λίκας και Γιάννης και Θωμάς Τσιάους ξεκινούν για τους Τερορίστας. Ενώ από την άλλη έχουμε Τσακίρη, Κοφό, Ντιούδη, Στέφα και Σταυρόπουλο στους 5 για τους 40 Φεύγα. Θωμάς Τσιάους κράτησε. Παρόλο που πήγε να χάσει στην αρχή και τώρα θα φτιάξει την επίθεση ο Νίκας. Ένα σουτ για 3 πόντους, αστοχό ωστόσο. Σταυρόπουλος βλέπει γύρω του. Έφτιαξε στον Τσακίρη. Αυτός θα το πάρει από το πλάι με τη βοήθεια του ταμπλό. Θα γράψει το 0-4. Δεύτερο καλάθι λοιπόν για τους 40 Φεύγα. Από την άλλη αν δουν τους πρώτους πόντους οι γηπεδούχοι. Λίτινας. Μέσα το τρίποντο εύστοχο για το 3-4. Τυπούν από μακριά με την πρώτη τους εύστοχη επίθεση οι γηπεδούχοι. Μειώνουν τον πόντο πλέον. Κοφός είδε την κίνηση. Δεν μπορούσε όμως η μπάλα να φτάσει στον Σταυρόπουλο. Έβγαλαν την άμυνα οι τερορίστας. Έκλεισαν τώρα οι 40 Φεύγα, Κοφός. Έχει όρθιο το βλέμμα, το ανεβάζει ταχύτητα. Φαίνει στον Ντιούδη, δεν μπορεί αυτός από κοντά. Μαζέψε ο Τσιαούσης. Πάρει το τρίποντο ο Λίτινας, εκτελεί ξανά για το 6-4. Ξεκινάει ζεστά πίσω από τα 6-75, είναι το δεύτερο δικό του εύστοχο τρίποντο. Και φάνει την ομάδα τώρα μπροστά στο συνδύο μάλιστα. Κοφός. Τώρα πέρασε η πάσα, δεν τα κατάφερε καλά ο Στέφας. Πάρα καταλήγει στα χέρια του Τζιουδά. Και από εκεί σε αυτά του Σιάουσι, του Γιάννη, καθώς έχουμε και τον Σώμα. Το φαουλ τους κάνει ο Κοφός. Τζουδάς από το πλάι, εκτελεί για 2, 8-4. Πήραν μπρος οι τερορίστας. Και με ένα σερί 8-0. Έχουν φέρει το σκορ στο 8-4. Μειώνει όμως με το δίποντο του Τσακίρης για το 8-6. Τσιαούσης. Βάλα στον Τζούδα. Γιάννης Τσιαούσης ζητάει και παίρνει ο Λίτινας για να εκτελέσει από 45 μοίρες. Αυτό είναι το πρώτο στο φωτικό του. Στεφάς. Βάλα στον Κοφό, προσποιείται, θέλει να πλησιάσει, ωραία, θα αφήσει την πάσα στον Σταυρόπουλο, αυτός θα την κάνει assist και ισοφάριζει επίσης σε 8-8. Μπαίνουμε στο τελευταίο πεντάλεπτο της πρώτης περίοδου. Ισοφάλω το σκορ εδώ στον Σπάρτακο. Λίτινας θα το επιχειρήσει ξανά, αστοχεί όμως και πάλι. Κοφός καθαρίζει το rebound, σήκωσε το βλέμμα του με πως δει κάποιον παίχτη
μπορεί να έχει φύγει στην άλλη πλευρά. Θα βγουν όμως γρήγορα στην επίθεσή τους. Ωραία οι φιλοξενούμενοι και ο Σταυρόπουλος θα γράψει το 8-10. Τσιαούσης. Νίκας, παρακινδυνευμένη πάσα, την σταμάτησε ο Σταυρόπουλος. Τα χέρια τα δικά του κατέληξε εκτός η μπάλα. Πανέφεραν τώρα οι τερορίστες, αλλά έκανε βήματα ο Τσιαούσης. Κοφός. Δεν είναι καθόλου καλή η πάσα του Στέφα. Μπάλα πέρασε κατευθείαν εκτός οριών. Λάθος τώρα και για τους 40 φεύγα. Παραμένει το 8-10 στο σκορ. Τσιαούσης. Τυρολίτινας. Βλέπει και αυτές τις επιλογές του. Ωραία, θα ξεφύγει. Θα πάρει και το φάουλ. Δεν πρόλαβα να δω ποιος θα έκανε, είναι η αλήθεια. Όπως και να έχει, έχουμε βολές νομίζω, αλλά κάτι θα πούνε τώρα οι δύο διαιτητές. Αλλάζουν τελικά την απόφασή τους, έχει γίνει χαμηλά το φάουλ. Γι' αυτό και θα επαναφέρουν τώρα οι τερορίστας. Γιάννης Τσιαούσης. Γίνει στην περιφέρεια. Μπάλα καταλήγει στον Θωμά. Τζούδας άφησε για να πάρει ο Λίτινας και να εκτελέσει από μακριά κόντρα σε δύο αντιπάλους. Έψαν δύο πέρφες πάνω του. Τον δυσκόλεψαν εκεί στην εκτέλεση. Και έτσι δεν αλλάξει κάτι στο σκορ, 8-10 παραμένει. Ενώ στο μάτι τώρα περνάει ο Στέφος για λογαριασμό των γηπεδούχων. Έχουμε Στέφο στους τερορίστας και Στέφα στους 40 φευγά. Διούδης. Σταυρόπουλος βρήκε χώρο από μακριά, μπαίνει και βγαίνει μπαλά. Στέφος. Πατάει γκάζι. Τώρα ρίχνει ταχύτητα, καθώς επέστρεψε άμεσα η άμυνα των φιλοξενούμενων. Τσιαούσης. Βρήκε ωραία τον Νίκα. Αυτός με τη σειρά του θα αφήσει τον Τζούδα. Περνάει όμως ανεκμετάλλευτη αυτή η ευκαιρία, παρόλο που γύρισε ωραία η μπάλα. Θα χάλασε το τελείωμα ο Τζούδας. Και έτσι χάθηκε το καλάθι. Το φως. Καλή άμυνα από τον Στέφο, ο οποίος έκλεψε. Και πάνω του στην συνέχεια ο Στέφας. Μάχη Στέφου και Στέφα σε αυτή την φάση. Και έχουμε το τρίτο μαντικό φαουλ για τους 40 φεύγα. Νίκας. Τώρα Τζούδας. Δεν θα φτάσει ποτέ η μπάλα στον Τσιαούση, καθώς παρενέβη ο κοφός. Σταυρόπουλος θα πετύχει το καλάθι για το 8-12. Και πάλι αυτός δίνει την λύση στους φιλοξενούμενους. Είναι το τρίτο συνεχόμενο δικό του καλάθι. Το 8-6. Το σκορ τώρα έχει έρθει στο 8-12. Μπροστά από δύο Τσιαούσης, δεν θα μπορέσει να πετύχει κάτι. Αλλά πέρασε κατευθείαν εκτός. Τώρα έχουμε και αλλαγή με τον Βατικιώτη να περνάει στο μάτς για τους τερορίστας. Ενώ έχουμε νέα πρόσωπα και τους φιλοξενούμενους, ο Παγώνας και ο Σαπαλίδης. Πάτσαν τώρα παρκέ. Μια γρήγορη πάσα για τον Σταυρόπουλο. Δίνει τη μάχη του, θα βγει και εμπιστεύοντας τελικά. Με τη δεύτερη θα αφήσει και πάλι την πάρα στο καλάθι. Για το 8-14 συνεχίζει δυναμικά στην επίθεση ο Σταυρόπουλος, γίνει μπελάς στις τελευταίες φάσεις για την άμυνα των τερορίστας. Στο συν 6 πλέον η 40 φεύγα. Ένα τρίποντο από το πλάι, όχι καλό. Ο φως. Από
μπερδεύτηκε εκεί. Έγινε το λάθος και τώρα Στέφος. Ωραία, εδώ ξεδιπλώθηκαν οι τερορίστας για να φτάσει στο καλάθι. Με τον Μαυρίδη, το πρώτο δικό του καλάθι στο μάτς για το 10-14. Τέσσερα λεπτά για την επίθεση των 40 φεύγα. Θα πρέπει να βιαστούν οι φιλοξενούμενοι. Παίρνει και εκτελεί αμέσως όσο καλά όμως ο Παγώνας. Πρόλαβαν ωστόσο το χρονόμετρο με τον Διούδη και ο Ψηλός θα γράψει το 10-16. 48 λεπτά ακόμα για να αφήσουμε πίσω μας την πρώτη περίοδο. Μαυρίδης από το πλάι για τρεις αυτή τη φορά. Στοχή. Διούδης μαζεύει. Θα φανεί στον κοφό. Σταυρόπουλος. Παγώνας στον Σαπαλίδη. Σταυρόπουλος για δύο. Θα φάνει και πάλι με τον Σαπαλίδη. 40 φεύγα. Κλείστηκε καλά. 7 δευτερόλεπτα ακόμα για την επίθεση. Παγώνας έπαιξε με τον Σταυρόπουλο. 3 δευτερόλεπτα. Παγώνας φτάνει κοντά. Δεν εκτελεί έγκαιρα. Και έτσι τον ανεκμεταλλευτεί αυτή η επίθεση. 16 το σκορ. 7,8 στο ρολόι για μια τελευταία επίθεση των τερορίστας. Στέφος περνάει, σηκώνεται. 2 δευτερόλεπτα προλαβαίνει το ρολόι και εκτελεί για δύο Βατικιώτης. Αυτός θα διαμορφώσει το 12-16 της πρώτης περίοδου. Ξεκίνησε μόλις και η δεύτερη περίοδος εδώ στο Σπαρτακό. 12-16 δείχνει το σκορ. Ένα προβάδισμα 4 πόντων κρατούν στα χέρια τους στη σημερινή φιλοξενούμενη. 40 φεύγα. Ο Διούδης σταμάτησε την πάσα. 12 δευτερόλεπτα ωστόσο στην κατοχή των τερορίστας. Στέφος είναι δίπλα του. Ψάχνει λίγο χώρο, εκτελεί για δύο, δεν θα του κάνει το χατήρι όμως η μπάλα. Και τώρα ο Διούδης θα φάρει το rebound και η μπάλα καταλήγει στα χέρια του Σαπαλίδη. Ο Διούδης λίγο πιο πίσω από τη βολή, θα το χάσει. Ο Στέφος δυσκολεύεται, κρατάει όμως παρά την πίεση. Βατικιώτης, μια τυφλή πάσα για τον Μαυρίδη, αυτός πάει δυναμικά και το βάζει, πολύ δύσκολο καλάθι. Για το 14-16. Σαπαλίδης. Είναι ο Σταυρόπουλος, ο οποίος έκανε ένα πολύ καλό πρώτο δεκάλεπτο. Διούδης δεν συγκράτησε την μπάλα. Την υπέρασε εκτός. Παραμένει έτσι και το 14-16. Και μετά το πέρας αυτής της επίθεσης. Τρίποντο από την γωνία, δεν θα φέρει κάποιο αποτέλεσμα. Αστοχική η επόμενη ευκαιρία. Βατικιώτης γυρίζει πρόσωπο στο καλάθι. Έκλεισαν όμως όλοι οι διαδρόμοι. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Ανάμεσα από 2. Θα βάλει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Ο Στέφος θα πάρει και το φάουλ.
για το 16-16. Δύο κορμιά υψώθηκαν μπροστά του. Αυτό όμως δεν τον σταμάτησε. Τώρα πετύχει το καλάθι και φάουλ. Παραμένει το σκορ. Και πάλι ισοπαλία στο μάτς. Φαουλ και βόλες τώρα για τους 45. Ο Σταυρόπουλος θα πάει στην γραμμή. Αστοχή η πρώτη. Στοχή η δεύτερη. Μετά 6-17. Μαυρίδης. Ο Τικιώτης αφήνει στον Μπουγά. Αυτός θα εκτέλεσε από μακριά. Το ρημάζει στο χέρι του Διούδη και τώρα Σταυρόπουλος. Θα βγάλει μπροστά την ομάδα του. Έξυπνη η πάσα για τον Παγώνα και αυτός θα γράψει το 16-19. Πρώτη δική του πόντι στο παιχνίδι. Και στο συν 3 πλέον οι 40 φευγά, οι οποίοι έχουν ξεκινήσει κάπως καλύτερα την δεύτερη περίοδο. Μαυρίδης από την κορυφή, έρχεται η απάντηση για το 19 όλα. Τώρα θα κάνει και το φαουλ πέχρι τον τερορίστας πάνω στον Σαπαλίδη. Πανέφεραν οι φιλοξενούμενοι. Πάσα πίσω από την πλάτη για τον Διούδη. Πολύ ωραία εδώ. Ξεδιπλώθηκε η επίθεση των φιλοξενούμενων για το 19-21. Εργασία των δύο ψηλών, Διούδη και Σταυρόπουλου. Αλλά ο Μαυρίδης εδώ το βιόλι του. 22-21. Ακόμα ένα τρίποντο προσθέτει στην στατιστική του. Σε βάζει λίγο στα κιόλας τους τερορίστας. Διούδης με πλάτη στο καλά, θα φύγει στον Σταυρόπουλο. Προσποιείται εκείνος, στέγεται για δύο. Μαζέψαν οι γηπεδούχοι, με συγχωρείτε. Και τώρα ο Στέφος θέλει να τρέξει. Βατικιώτης δεν μπορούσε να κάνει κάτι γρήγορα. Δέχτηκε το φάουλ από τον Αρκούδη. Και τώρα έχουμε και αλλαγή για τους 40 φεύγα. Έφαγε την προσπίση ο Γιαννόπουλος. Έπεσε άτσαλος στον αντίπαλό του και έκανε το φάουλ. Και τώρα ο Μαυρίδης είναι αυτός που θα πάει στην γραμμή για τις δύο βολές του. Μέσα η πρώτη. Μέσα και η δεύτερη. 24-21. Γιαννόπουλος. Διούδης με τον Τσιαούση στην πλάτη του. Δεν μπορεί να εκτελέσει σωστά. Και τώρα Στέφος. Γιαννή αρκετά μέτρα σηκώνεται μπροστά από τον ψηλότερο Σταυρόπουλο. Δεν κατάφερε κάτι. Γιαννόπουλος. Σε γρήγορα για τον Παγώνα. Συζητάει το screen. Ο Σταυρόπουλος έχει μείνει με τον Βατικιώτη. Θα τον περάσει, πάει και κόντρα στον Τσιαούση. Λίγο έλειξε ένα σκόραρι και όλα στα μέτρα για το καλάθι άμα έμπαινε. Ωστόσο τώρα θα πάει στην γραμμή για τις δύο βόλες του. Και έχουμε και αλλαγή για τους τερορίστας. Στο μάτς επιστρέφει ο Λίτινας, παίρνοντας την θέση του Μπουγά. Στο
ότι από τον Σταυρόπουλο 24-22 θα μειώσει. Κάνει την δεύτερη, το rebound στα χέρια του Μαυρίδη. Τσιαούσης. Μαυρίδης αλλάζει κατεύθυνσή του, δίνει και επιλογή για σκρίνο Τσιαούσης, θα πάρει και το φάουλ κιόλας από τον Σαπαλίδη. Φάουλ νούμερο 4 για τους φιλοξενούμενους, 3 από την άλλη έχουν γηπεδούχοι μέχρι στιγμής. 4:50 πριν να πάμε στο ημίχρονο. Λίτη να σπήρα αμέσως και εκτέλεσε για 2, για 3 βασικά. Δεν ήταν όμως καλό το σουτ. Τώρα Σαπαλίδης αφήνει στον Παγωνά. Έχει τόσο σίγουρη η πάσα, την σταμάτησε ο Βατικιώτης, ο οποίος ζητάει την κατοχή για την ομάδα του. Μπάλα είναι για τους τερορίστας. Επιστρέφει για λογαριασμό των 40 φευγά. Λίτινας. Βατικιώτης αφήνει στο πλάι, Στέφος του δίνει ξανά. Προσπαθεί να βρει λίγο χώρο εκεί μπροστά τον ψηλότερο Σταυρόπουλο. Μια καλή επιλογή του και τώρα Κοφός από τα δεξιά. Πασάρι έξω, Γιαννόπουλος, Στέφος μένει μπροστά του. Στέφας, φαίνει στον Διούδη. Ωραία, θα γυρίσει το κορμί του κοντά στον Τσιαούση, δεν μπορεί να τελειώσει καλά τη φάση. Λίτινας, έχει πάρει το φάουλ. Χαμηλά έχει γίνει όμως. Έχουμε και κάποιες διαμαρτύρες από την πλευρά του Στέφα. Αλλά έχουν συμπληρωθεί και τα ομαδικά κιόλας από την πλευρά των 40 φεύγα. Γι' αυτό ο Λίτινας τώρα θα πάει στην γραμμή για 2 βολές. Το σίδερο η πρώτη. Μέσα η δεύτερη. 25-22. Σταυρόπουλος. Μια γρήγορη επίθεση η οποία θα φέρει για αποτέλεσμα για τους 40-25. 24. Μεταλλεύεται για ακόμη μια φορά το ύψος του, αλλά και την τεχνική του Σταυρόπουλος για να μειώσει τον πόντο πλέον. Φιλοξενούμενη ομάδα. Τζουδάς. Στην κορυφή, ωραία, θα αφήσει τον Κονοφάο. Το στο πλάι Τσιαούσης θα το πάρει από εκεί. Βάλα όμως και στην κορυφή του ταβλό και πέρασε εκτός. Κοφός. Στέφα σε βγάλε έξω. Σταυρόπουλος δίστασε, θα προσποιηθεί τελικά. Για να σηκωθεί για 2 δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Και ο Τσιαούσης μαζεύει. Γρήγορα η πάσα μπροστά για τον Κονοφάο. Σταματάει, αφήνει έξω. Στέφος έκανε την προσποίηση, σηκώθηκε για 2. Μάζεψε ο ψηλότερος Διούδης. Τώρα η μπάλα φτάνει στον Στέφα. Ο θα περάσει, έχασε την ισορροπία του. Πήρε και το φάουλ. Και τον Λίτινα. Τρίτο ομαδικό για τους τερορίστας. Κοφός. Στέφας. Έχει δύο παίχτες πάνω του, είδε την πάσα στον Διούδη. Δεν εκμεταλλεύτηκε αυτό την ευκαιρία του κοντά στην ρακέτα. Περορίστας τώρα στην επίθεση με τον Στέφο. Φάω στα δεξιά. Τσουδασίγιο πήγε να κάνει μια no look pass, δεν του βγήκε. Τώρα ο
Ζάφος. Παίξε γρήγορα για τον Σταυρόπουλο, βρέθηκε σε θέση βολής και 25-26. Άλλη μια φορά όπου το προβάδισμα αλλάζει χέρια. Αυτή τη φορά είναι η σειρά των 40-φεύγα να πάρουν το τιμόνι. 1-44 πριν να αφήσουμε πίσω μας και την δεύτερη περίοδο. Ο Νοφάος, δεν είναι καλή η πάσα του. Ο Φως τρέχει, τον ακολουθεί, ο Τζιδας στέκεται για 3. Δεν θα το βάλει και τα βάζει και με τον εαυτό του. Το πίστεψε εδώ, αλλά δεν του βγήκε σε καλό τελικά αυτή η επιλογή. Ο Νοφάος παίρνει την baseline και κάνει μεταφορά. Παίρνει στον Ιαννόπουλο. Κάνει την κίνηση ο Σταυρόπουλος για να συνεργαστεί ωραία με τον Στέφα. Πλώστε χέρι του Ολίδα να σκεδακόψει την πάσα. 9 δευτερόλεπτα στο ρολόι τώρα για τους φιλοξενούμενους. Μείνει μόνος του ο Κοφός, τώρα θα πάει μπάλα σε εκείνον για να πάρει ένα μαρκάρι στο σουτ και θα εκτελέσει ανενόχλητος για το 25-29. Τον έχασε εδώ η άμυνα, τον άφησε αφύλακτο και έχουμε και διακοπή για time out. Τα 8 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος και της δεύτερης περίοδου. Στο 25-29 έχουν βρεθεί οι φιλοξενούμενοι με τον Κοφό νωρίτερα να σκοράρει για 3 και να ανεβάζει την διαφορά. Δεν θα μπορέσει να βρει απάντηση ο Λιτινάς. Κατοχή είναι για τους φιλοξενούμενους τώρα. Συγκρίστηκε με τον Τζούδα. Θα τον αναγκάσει να κάνει το λάθος. Κάνει διπλή τρίπλα ο παίκτης των 40-φεύγα. Και τώρα 24 δευτερόλεπτα. Όλα για τους τερορίστας. Μητίνας. Και αυτός θα κάνει βήματα. Έτσι και πάλι η μπάλα θα επιστρέψει στα χέρια των 40-φεύγα. Για αυτή την τελευταία επίθεση των 15,7 δευτερολέπτων. Έγινε επαναφορά, πήρε ο Κοφός ξανά. 10 δευτερολέπτα. Γιαννόπουλος θα το πάρει από την κορυφή. Ψηλότερα ο Στέφος. 2 δευτερόλεπτα, 1. Εντάξει, πάλι από το κέντρο. Έχουμε φαούλ. Τελικά, νομίζω. Να δούμε τι θα πούν οι δύο διαιτητές. Αν έχει γίνει εντός χρόνου η παράβαση. Και αν υπάρχει και παράβαση επίσης, αυτό μένει να δούμε. Στέφα και έχουμε και βολές σε νεκρό χρόνο. Για τον Στέφο. Θα τις εκτελέσει και θα πάμε στο ημίχρονο, αστόχιο στην πρώτη. Βάζει την δεύτερη. 26-29 είναι το σκορ του ημιχρόνου. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι μας. Πήγαμε μόλις και στο δεύτερο ημιχρόνο. Στην αναμέτρηση ανάμεσα σε τερορίστας και 40-φεύγα. 26-29 δείχνει ο Φωτεινός Πίνακας. Με τους φιλοξενούμενους να έχουμε πάρει τώρα ένα μικρό προβάδισμα 3 πόντων. Θα μειώσει όμως τώρα ο
Νίκας. Αυτή την πολύ ωραία προσπάθειά του για το 28-29. Ο Φως. Σταυρόπουλος γυρίζει, εκτελεί για 2. 28-31. Τσιαούσης. Έχει μείνει μόνος του ο Στέφος. Δεν μπορεί όμως να αξιοποιήσει αυτή την ευκαιρία. Αυτό το αμαρκάρι στο τρίποντο. Στέφας στα δεξιά. Του φύγει η μπάλα, κατέληξε τα χέρια του Τσακίρη. Σταυρόπουλος με παγώνα, σηκώνεται για 2, θα το βάλει από κοντά. 28-33. Γιάννης Τσιαούσης. Έκλεψαν με τον Κόφο οι φιλοξενούμενοι. Σταυρόπουλος για τον παγώνα, ξανά θα τελειώσει την φάση. Είναι αμυντικό το φάουλ από τον Γιάννη Τσιαούση, έχει γίνει και ο διαμαρτύρεται για την φάση, όπως και να έχει. Περιμένει ήδη στημένος στην γραμμή ο παγώνας για τις δύο δικές του βολές. Στοχή στην πρώτη. Εξού και η δεύτερη, επιθετικό rebound όμως, ξανά παγώνας, ψάχνει κάποια βοήθεια. Είναι έξω στον Κοφό. Το σηκώνεται για 3. Στο σίδερο σταματάει η μπάλα. Νίκας. Τσιαούσης, δεν θα περάσει πάσα του. Κοφό θα κάνει ακόμα ένα κλέψιμο στο παιχνίδι. Σηκώνεται μπροστά από τον Θωμά. Θα τον νικήσει κατά κάτω για το 28-35. Διαφορά στους 7 πλέον υπέρ των φιλοξενούμενων. Πρέπει να είναι και η μεγαλύτερη διαφορά νομίζω που έχουμε δει μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Νέο λάθος και νέο κλέψιμο επίσης. Τσακίρης, Σταυρόπουλος. Δεν βγήκε αυτός ο εχνιδιασμός για τους 40 φεύγα. Και τώρα ο Κοφός φτιάχνει αυτή την οργανωμένη επίθεση. Ωραία, θα συνεργαστεί με τον Σταυρόπουλο. Άψογη δημιουργία του Κοφού. Ήρθε εκεί ο Στρέιλερ. Ο Σταυρόπουλος τελείωσε τη δουλειά για το 28-37. Τσιαούσης. Ο Μάς Τσιαούσης παίρνει το φάουλο από τον Τσακίρη. Από την baseline θα επαναφέρουν τώρα τερορίστας. Τζούδας για 2, θα του κάνει το χάτερη μπάλα. 30-37. Κοφός. Είδε την κίνηση του Στέφα. Κράτησαν κιόλας οι φιλοξενούμενοι. Σταυρόπουλος θα το πάρει για 3. Δεν θα το βάλει. Και πάρα περνάει και εκτός αγωνιστικού χώρου. Στέφας έπεσε απρόσεκτα στο σώμα του αντιπάλου του. Ο Στέφος παίρνει το φάουλ. Για να άκουσα καλά, είναι και το τρίτο φάουλ του Στέφας. Γι' αυτό θα περάσει εκτός τώρα. Για να μπει στην θέση του ο Σαπαλίδης. Με φόρα και αποφασιστικότητα εκεί ο Στέφος θα διεισδύσει για το 32-37. Διαφορά πέφτει στους 5 τώρα. Τσακίρης με ρίσκο, η πάσα του θα κλέψουν τελικά οι τερορίστες. Να δούμε, μάχονται εκεί 3 παίχτες. Μάχη συνεχίζεται, τώρα έχουμε σφύριγμα για τζάμπολ. Μπάλα είναι για τους τερορίστες. Τσιαούσης. Ωραία, βγήκε εδώ η φάση. Τσιαούσης θα χάλασε στο τελείωμα. Ο Φως αφήνει απέναντι.
Παγώνας για 3 σερβόλ. Δεν προλάβει να σώσει κιόλας στην συνέχεια ο Σαπαλίδης. Και στις θέσεις του Γιάννη Τσεούστρα περνάει ο Μαυρίδης για λογαριασμό των γηπεδούχων. Στέφος. Τσεούστρας του δίνει και πάλι. Σηκώνεται για 2. Βρέθηκε και στο παρκέ, δεν υπήρχε κάποιο σφύριγμα για φάουλ. Το εξήγηκε και ο ρεφερή τι συνέβη. Και δεν δόθηκε φάουλ. Παγώνας. Πάλι διεκδικούν στο έδαφος οι παίχτες των δύο ομάδων. Η κατοχή τώρα είναι για τους 40 φευγά. Για 3 θα το χάσει ξανά. Δουδάς. Πήρε και το σκριν ο Νίκας. Στέφος από κοντά. Θα του κάνει το φαουλ ο Παγώνας. Θα βάλει την δεύτερη για το 33-37. Παγώνας, κοφός. Βγήκε μια τρύπα στην άμυνα, πάσαρε δύσκολα στον Σταυρόπουλο. Ας το έχεις όμως στο σούτου. Μαυρίδης, πίνει έξω. Τώρα θα βρεθεί στη γωνία και χωρίς κάποιον πάνω του εκτελεί για 3, δεν ήταν καλό όμως το σούτ. Τσακίρης. Πυροπαγώνας. Συγκρούστηκε με 2 και κάνει βήματα. Τον έκλεισε καλά εκεί η αντίπαλη άμυνα. Τελικά υπέπεσε στο λάθος, 4 και 17 ακόμα. Πριν να τελειώσει και η τρίτη περίοδος. Στο συν 4 αυτή τη στιγμή η 40 φεύγα, δεν μπορεί να μειώσει με αυτό το σουτ ο Στέφος. Και τώρα Σαπαλίδης. Κύρις. Έπεσε ο Αρκούδης όπως και ο Γιαννόπουλος για τους φιλοξενούμενους. Σταυρόπουλος, 7 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Γιαννόπουλος με 3 θα πρέπει να εκτελέσει. Πασάρι όμως και θα τους μείνει έτσι μπαλά στα χέρια. Δύο πόντους είναι καθώς πατούσε γραμμή. Αστόχησε Μαυρίδης, μάζεψε. Μονοφάος, παίρνει στο πλάι. Τσεούστρας. Δεν καταφέρνει κάτι. Παραμένει το 33-37. Μπαλά πέρασε στον Σταυρόπουλο από τα αριστερά. Αυτός δεν θα μπορέσει να σκοράρει. Μονοφάος, πας απέναντι. Λίτινας κρατά. Με τον κοφό να του κλείνει τον δρόμο, θα περάσει όμως εκείνος και θα πάει μέχρι το τέλος. Αστοχή τελικά εξ επαφής. Θα έκανε όλα καλά. Στο τελείωμα της φάσης όμως δεν κατάφερε κάτι. Και τώρα έχουμε...
την ευκαιρία για το δικό του καλάθι. Οι φιλοξενούμενοι. Σαπαλίδης για τρεις, όχι. Οπότε τώρα θα δούμε κάποια καλάθι από κάποια από τις δύο ομάδες. Παραμένει στο 33-37. Είναι ευτυχία να κυριαρχεί στις τελευταίες φάσεις. Τρίποδο τώρα του Λίτινα. Οπότε αυτός θα βρει στόχο. Και αποφυμάζεψε. Από κοντά ο Μαυρίδης, δεν μπορεί ούτε αυτός. Και καθαρίζει τελικά την φάση ο Σταυρόπουλος. Μοφός αργά-αργά. Ενώ μπαίνουμε και στο τελευταίο δίλεπτο της τρίτης περίοδου. Σταυρόπουλος από κοντά τώρα θα το βάλει. 33-39. Δεν κατάφερε κάτι στην συνέχεια με φάουλο από τον Σαπαλίδη. Πάνω στον Κονοφάος, παιδιά, μέσα να του δώσει το χέρι. 2-3 πλέον τα ομαδικά. Πανέφεραν οι τερορίστας. Μπαλά είναι για τους 40 φεύγα, καθώς βρήκε τελευταίος ο Μαυρίδης. Βατικό της τώρα στο μάτς για λογαριασμό των γηπεδούχων. Και συνέχεια με την κατοχή να είναι στα χέρια των 40 φεύγα. Γιαννόπουλος, Σταυρόπουλος γύρισε πρόσωπο στο καλάθι, πήρε το φάουλ από τον Θωμά Τσιάουση. Είχε προλάβει και είχε ξεκινήσει την προσπάθειά του, γι' αυτό και έχουμε βολές. Θα βάλει την δεύτερη, 33-40. Κονοφάος. Λίτινας για τρεις. Μπαίνει το καλάθι. Παραμένουν πολύ, μπαίνει στους 33 πόντους οι γηπεδούχοι. Δεν βρίσκουν εύκολα λύση στις επιθέσεις τους. Θα γίνει το λάθος όμως εδώ από τους φιλοξενούμενους. Λίγο πριν μπούμε και στο τελευταίο λεπτό της περίοδου. Κονοφάος. Βγήκε πάνω το Σταυρόπουλος. Χιαούσης. Τον έπαιξε καλή άμυνα και ο ψηλός. Μάζευταν τελικά οι φιλοξενούμενοι και τώρα ο Σταυρόπουλος. Σαπαλίδης, φύγεται στην κορυφή, θα το πάρει το τρίποντο και θα το βάλει κιόλας για το 33-43. Για πρώτη φορά η διαφορά φτάνει σε διψήφια επίπεδα σήμερα. Στο σύν 10 πλέον η 40 φεύγα. Κονοφάος. Σχολείται για 2, δεν είναι καλό το σούτ. 16 δευτερόλεπτα όλα για τους 40 φεύγα τώρα. Πέρασε η πάσα για τον Κοφό. Εξαιρετική κίνηση, τρομερό καλάθι από τον Κοφό. 33-45. Ένα γρήγορο τρίποντο για να προλάβουν το ρολόι. Δεν θα τα καταφέρουν με τον Βατικό και τερορίστα. Στην άλλη λοιπόν κίνουν πολύ καλά το 10 λεπτό οι 40 φεύγα και προηγούνται με 33-45. Ξεκίνησε μόλις και η τέταρτη περίοδος που βρίσκει τους φιλοξενούμενους απομακρυσμένους στο 33-45. Αυτός έκανε ένα δυναμικό κλείσιμο στην τρίτη περίοδο. Τους Σταυρόπουλο, Σαπαλίδη και Κοφό να συμβάλλουν ώστε η διαφορά ξεφύγει σε διψήφιο επίπεδο. Βατικιώτης θα γράψει τώρα το 35-45. Και τώρα μια ψημάχια εκεί ανάμεσα σε Παγώνα και Τσιαούση. Κάνει,
τώρα. Είναι ο Παγώνας ο οποίος αστοχεί στην όχι αντιαθλητικό δόθηκε καταλαβαίνω αντιαθλητικό τελικά λέει ο ρέφερι ναι αστοχεί και η δεύτερη βολή και η μπάλα παραμένει στα χέρια των φιλοξενούμενων. Για δύο θα το βάλει παρόλο που είχε ασφυκτική πίεση πάνω του. 35-47. Πάλι αυτό έχουν φτιάξει 12 ή 45. Βαντικιώτης με πλάτη στο καλάθι κλείνεται από δύο. Έχουμε πόδι και έτσι το ρολόι ανανεώνεται. Προσπάθεια. Πέραν τώρα οι φιλοξενούμενοι και παρακαταλήγει στον Στέφα. Καραμένου σε θέση επίθεση 40 φεύγα. Πάσα έξω, Σαπαλίδης πίνει στον Σταυρόπουλο. Προσπαθεί να γυρίσει αυτό στο κορμί του, δεν κατάφερε κάτι. Μπάλα είναι για τους τερορίστας. Νικάς. Στέφος άψε. Λίτινα έχουμε φάλ μακριά από την μπάλα του Παγώνα επάνω στον Τσιαουσί. Είναι δυναμικά ο Σταυρόπουλος και κλέβει. Έχει επιλογή για πάσα, η μπάλα όμως βρήκε στο πόδι του και κατέληξε εκτός. Γράφεις εδώ, σταμάτησε και τον εχνιδιασμό, τον 40 φεύγα. Λίτινας. Στο μείον 12 οι γηπεδούχοι καλούνται να βγάλουν αντίδραση και άμεσα, μάλιστα, καθώς έχουν αντίπαλο και το χρόνο πλέον. Τάπα από τον Σταυρόπουλο, ακόμη μια καλή άμυνα από τον Ψηλό. Παλίδης υψώνει, Στέφας κοντά στην αντίπαλη ρακέτα και έρχεται από πίσω ο Στέφος για να κάνει το... όχι. Το φάουλ, ναι, ο Στέφος το κάνει. Παρόλο που διαμαρτύρεται ο Τσιαουσής. Τώρα το αντιλαμβάνεται και ζητάει και συγγνώμη από τον διαιτητή για τις διαμαρτυρίες του. Μέσα η πρώτη από τον Στέφα. Βρέθηκε μαρκάρισος ο Στέφος. Δεν μπορούσε όμως να σκοράρει. Τώρα γρήγορα η πάσα απέναντι. Έξυπνα ο Τσιαούσης. Θα πετάξει την μπάλα στο σώμα του αντιπάλου του και κερδίζει την κατοχή για την ομάδα του. Γρήγορο σούτριον πόντων, πολύ κακό όμως από τον Νίκα. Σαπαλίδης, ωραία, θα περάσει. Σταυρόπουλος από κοντά, ο Στέφας δεν έχει κανένα πρόβλημα να τελειώσει τη φάση. 35-51.
διαφορά όλο και ανεβαίνει υπέρ των 40 φεύγων, οι οποίοι είναι πιο ουσιαστικοί και πιο αποτελεσματικοί στο παιχνίδι τους. Και απομακρύνονται κι άλλο, ενώ από την άλλη οι γηπεδούχοι κάνουν το ένα λάθος μετά το άλλο. Θετικά τα έχουν βρει σκούρα μέχρι στιγμής από την καλή άμυνα των 40 φεύγων. Σταυρόπουλος από μακριά χτυπάει και πίσω από τα 6.75 και ανέβαζει κι άλλο το σκορ στο 35-54 και έχουμε και time out για τους γηπεδούχους, οι οποίοι βλέπουν το σκορ να ξεφεύγει. Και 40 λοιπόν ακόμα για το τέλος και η διαφορά θα έχει ξεφύγει πλέον στο σύν 19. Θα μειώσει τώρα ο Βαξιόν Τερορίστας. Σε 37-54. Τρίποντο του Παγώνα, δεν θα καταλήξει σε καλάθι. Πατάει γκάζι ο Νίκας, έχει επιστρέψει η άμυνα, κλείνεται και από δύο. Να ζητεί κάποια βοήθεια, θα βρει τον Στέφο. Να μακρινό δίποντο από εκείνον, άστοχο. Ο Φως πιέζει ο Λίτινας, θα του κάνει τελικά το φάουλ. Ο Σταυρόπουλος και τώρα Σαπαλίδης. Σακύρης για δύο. Διεκδικήσιμη μπάλα, μαζεύσαν οι τερορίστας. Νίκας. Παίρνει το φάουλο από τον Σταυρόπουλο. Για τρεις υποπίεση στο έδαφος του Τσιαούσης, έψαξε πάσα. Το φάουλ το έχει κάνει ο Σταυρόπουλος. Είναι και το τρίτο μάλιστα για τους 40 φεύγα. 3-3 πλέον τα ομαδικά των δύο ομάδων. Από τον Μπουγά. Ο Φως. Παγώνας του δίνει ξανά. Πάλι ο Φως. Της δι. Εδώ προλάβε ο Μίκας. Βρήκε το χέρι του, έκανε το φάουλ και πάει στην γραμμή των βολών. Τώρα ο παίκτης των 40 φεύγα. Και από το τέταρτο ομαδικό φάουλ των γηπεδούχων, ενώ στο μάτς επιστρέφει ο Αρκούδης και πάλι για τους φιλοξενούμενους. Άστοχη πρώτη βολή. Άστοχη και η δεύτερη. Στέφος. Στέγεται στον αέρα. Ο ίδιος μαζεύει ξανά. Θα δεχτεί την ταπάπο από τον Σταυρόπουλο, ο οποίος του κλείνει το φως. Λίδης προσπαθεί να ξεφύγει. Λίδηρας εκεί τον καταδίωξε. Τώρα είναι τελικά το φάουλ. Ξέρουν και τα πέντε ομαδικά πλέον οι γηπεδούχοι. Στους δύο. 37-56. Στέφος αφήνει και πάλι στον Νίκα. Περνάει όλους εκείνος, αστοχή στο αριστερό lay-up. Μπαλακατέληξε στα χέρια των φιλοξενούμενων. Το φως
βλέπει τι επιλογές έχει. Ζητάει απέναντι ο Παγώνας, προτιμάει τον Αρκούδη. Τώρα θα φτάσει μπάλα στον Παγώνα. Βλέπει σε μια γρήγορη επίθεση φιλοξενούμενη. Σταυρόπουλος το πάρει από μακριά, βρίσκει σίδερο. Μπάλα είναι και πάλι για τους φιλοξενούμενους. Κάτι λιγότερο από 3 λεπτά ακόμα. Σταυρόπουλος. Σαπαλίδης το πήρε, φάνηκε ότι θα πήγαινε καλά. Συνέχεια με Στέφο. Θιαούσης του δίνει και πάλι. Ένα σούτ από το πλάι, όχι καλό. Αρκούδης τώρα αφήνει στον Σαπαλίδη. Έπαιξε αυτός με τον Σταυρόπουλο, με το δεξί χέρι εκεί. Έκανε να φαίνεται πολύ εύκολο, 37-58. Διαφορά πλέον έχει ξεφύγει στους 21 πόντους. Οι φιλοξενούμενοι ελέγχουν απολύτως τα πράγματα. Και με σχεδόν 2 λεπτά να απομένουν, νομίζω δεν μπορούν να αλλάξουν πολλά. Λίτινας τώρα εδώ θα μειώσει με ένα τρίποντο, 40-58. Σαπαλίδης για τρεις το σούτ του Αρκούδη, δεν θα μπορέσει να απαντήσει. Μπάλα καταλήγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Με ψηφίσει ο Γιαννόπουλος για τους 40 φεύγα. Έκλεψε ο Αρκούδης. 2-1 στην επίθεση, επιστρέφει ο Τσιάουσης. Δεν θα προλάβει όμως να σταματήσει τον Γιαννόπουλο, αυτός θα στοχίσει τελικά. Κουράς. Παίρνει για εκτελεία μέσα στους Ολίτινας. Γιαννόπουλος. Φύγει έξω ο Αρκούδης. Πάρει για τρεις στο σίδερο η προσπάθεια Παγώνας από πιο κοντά, ίδια η κατάληξη όμως. Μπαίνουμε και στο τελευταίο λεπτό. 40 φεύγα λοιπόν θα πανηγυρίσουν την τρίτη νίκη τους. Να είναι και η δεύτερη συνεχόμενη στην Development League. Θα πάνε πλέον στο 3-3. Και παράλληλα θα καταφέρουν να γίνουν και η πρώτη ομάδα η οποία θα κερδίσει τους τερορίστας φέτος. Και έτσι θα σπάσει το αίτητο των σημερινών γηπεδούχων και θα πάει το ρεκόρ πλέον στο 5-1. Τελευταίες στιγμές στο παιχνίδι. Ο κοντό Αρκούδης δεν κατάφερε κάτι. Σαπαλίδης δεν θα ολοκληρώσει το κλέψιμο. 36 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Γιαούσης για τον Στέφο. Αστοχή και αυτό στο σουτ. Τελευταία 23 δευτερόλεπτα. 40 φεύγα. Κατεβάζουν. Θα πάνε σε επίθεση από ό,τι βλέπω. Ή όχι. Όχι τελικά. Φινάλε λοιπόν στην αναμέτρηση. Είχε για τους 40 φεύγα. Οι οποίοι θα επικρατήσουν με 58-40 κόντρα στους τερορίστας.